θεωρώ ότι θα ήταν απρέπεια και ασέβεια να μην καλέσουμε στο βήμα έναν από τους σπουδαίους κριτικούς και ιστορικό και αυτοδιοικητικό, τον πρώην Δήμαρχο Ανογείων, τον κύριο Γιώργο Σμπόκο, που καρτερικά περιμένει αρκετή ώρα για έναν χαιρετισμό και μία αποτίμηση, θεωρώ, της απόψινής βραδιάς. Κύριε Δήμαρχε, για το λόγο. Θέλω κάτι πριν πω ό,τι έχω να πω. Στον κύριο Σεγγελάκη, ο οποίος πραγματικά έχει κάνει φοβερό αγώνα για τις γερμανικές αποζημιώσεις. Για αυτές αγωνιστήκαμε πολύ και ας μην ξεχάσουμε και ότι έχουν υποβληθεί μηνύσεις όλων οι οποίοι κατά το διάστημα της κατοχής υπέστησαν καταστροφές και ότι δικάστηκαν και μερικές, αλλά στο τέλος κατανοήσαμε ότι ο αγώνας μας δεν έβγαζε πουθενά. Εγώ μάλιστα δήλωσα ευθαρσώς ότι ο αγώνας αυτός έπρεπε να συνεχιστεί, αλλά να συνεχιστεί από την επίσημη πολιτεία, η οποία έχει και την ευθύνη. Είναι ένα διακρατικό θέμα. Και όμως η ελληνική πολιτεία φαινομενικές απλές αποφάσεις χωρίς ουσία και αποτέλεσμα. Αυτοί έχουν την ευθύνη και σε αυτούς πρέπει να ρίξουμε τα οποιαδήποτε βάρη προκύπτουν από αυτή την απέσχετη, μπορώ να πω, κατάσταση, η οποία διαιωνίζεται και απλώς πάνε και μόνο μας κοροϊδεύουν. Εν πάση περιπτώσει, αγαπητή μου Εύα, ευχαριστώ για την πρόσκληση που μου έκανες να βρίσκομαι εδώ απόψε μαζί σου. Αυτό με τιμάει ιδιαίτερα και σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Κύριοι, πολλά ελέγχθησαν. Εγώ έζησα και τα γεγονότα των ολοκαυτωμάτων και θα μου επιτρέψετε στο τέλος, αντί να αναφέρω νούμερα και καταστροφές και 1002, με λίγα λόγια όσο μπορώ περιληπτικά, διότι παρατείνεται και ο χρόνος της συγκέντρωσής μας, πώς έζησα την πρώτη μέρα που έφυγαν οι Γερμανοί μετά την καταστροφή των Ανογείων. Φίλοι μου, κυρίες και κύριοι, αισθάνομαι ιδιαίτερη χαρά και συγκίνηση που βρίσκομαι εδώ κοντά σας με την ευκαιρία της παρουσίασης του βιβλίου «Τα μαρτυρικά χωριά του Ρεθύμνου» της δημοσιογράφου και συγγραφέως Εύας Λαδιά. Χαίρομαι που βρίσκομαι ανάμεσά σας, ανάμεσα σε φίλους καλούς και αγαπημένους, που με δύναμη και ενωμένοι παλέψαμε για να δώσουμε ακόμη μια όθηση στην πρόοδο και ανάπτυξη του τόπου μας, του Ρεθύμνου, και να σηκώσουμε ακόμη πιο ψηλά την ιστορία και τον πολιτισμό του. Ανάμεσα στους διαλεκτούς φίλους και συνεργάτες ξεχωριστή θέση κατέχει η Εύα Λαδιά. Ιδιαίτερα την περίοδο που εκτελούσα καθήκοντα Δημάρχου Ανογείων και παράλληλα ήμουν πρόεδρος στην τοπική Ένωση Δήμων και Κοινοτήτων Ρεθύμνης και στο πρώτο Συμβούλιο Περιοχής Ρεθύμνου κατά τη δεκαετία του 1990, και την περίοδο αυτή τα μέγιστα βοήθησε και ο αείμνηστος δημοσιογράφος Σπύρος Λούπης. Όμως, εκεί που ήταν ιδιαίτερη η παρουσία της Εύας ήταν ο τομέας του πολιτισμού. Με πρωτοβουλία δική της ιδρύθηκε ο Πολιτιστικός Οργανισμός Κρήτης, μια θαυμαστή εθνική προσπάθεια
και ο οποίος συνέσφιξε τους δεσμούς του με τον πολιτιστικό οργανισμό Κύπρου με σημαντικά αποτελέσματα. Εύα μου, προσωπικά θέλω να σου εκφράσω τις θερμές μου ευχαριστίες όχι μόνο για την πολύτιμη βοήθειά σου στον τομέα της τοπικής αυτοδιοίκησης, αλλά ιδιαίτερα στην 60ετή προσπάθειά μου να καταγράψω τη ζωή και τον πολιτισμό των Ανογείων και κατ' επέκταση του ορεινού Μελοποτάμου και Μαλεβιζίου. Εύα, σε ευχαριστώ θερμά για την πολυσχηδή βοήθεια που μου πρόσφερες και εύχομαι ο καλός Θεός να σου δίνει υγεία και δύναμη να συνεχίσεις τις ωραίες προσπάθειές σου και το πετυχημένο έργο σου. Να είσαι πάντα καλά. Κυρίες και κύριοι, η μέρα που έφυγαν οι Γερμανοί από τα Νόγια μετά την ολοκληρωτική καταστροφή, η οικογένειά μου βρισκόταν στο χωριό Θεοδόρα απέναντι από το Γιαννή Καφέ τη δροσιά τη σημερινή. Εκεί οι άνθρωποι, πρέπει να πω και να το τονίσω και το τονίζω κάθε φορά, έκοβαν το ψωμί από το στόμα τους και μας το έδιναν. Αλλά όσο να ήταν, έπρεπε από κάπου κι εμείς να βοηθήσουμε αυτή την κατάσταση για να κρατήσουμε ιδιαίτερα, να κρατήσουν εμάς τα μικρά παιδιά στη ζωή. Η κατάσταση ήταν πάρα πολύ δύσκολη. Στις 5 λοιπόν του Σεπτέμβρη του 1944 βρισκόμαστε στη Θοδόρα μέσα σε ένα μεγάλο δωμάτιο, 4 οικογένειες, ζοριζόμαστε από κάθε άποψη και μια στιγμή η μάνα μου, η συγχωρεμένη, βγάζει την αδερφή μου έξω, κλουθώ κι εγώ και μας λέει θα πάτε στο περβόλις του οίκου και αν βρείτε ό,τι βρείτε, τσιντανέδες, σεύκουλα, φρύγια, ό,τι είναι, να τα κόψετε και να τα φέρετε. Αλλά μας λέει, προσέχετε γιατί οι Γερμανοί οτιδήποτε κινείται γύρω από το χωριό το σκοτώνουν και θα πηγαίνετε κατσουλιστά να μη σας δούνε. Ξεκινήσαμε από εκεί εγώ και η αδερφή μου, πήραμε και ένα ζουβαλάκι που είχαμε εκεί, κατεβαίνουμε στη δροσιά, φτάνουμε στο Χόνος, παίρνουμε τον παλιό δρόμο, το μονοπάτι και φτάνουμε στα Ποριά, εκεί που έγινε και η μάχη στα Ποριά, στο Σφακάτσι. Όταν φτάναμε εκεί, βλέπαμε και το χωριό απέναντι, είμαστε στην απάνω μεριά, ακούμε μια φωνή από την απέναντι κορυφή. Φύγανε οι Γερμανοί. Εμείς πήραμε κάτω να κατεβούμε το ποταμό του Μάκρη, δεν το πιστέψαμε και τόσο. Αλλά μόλις κατεβαίναμε κάτω, ακούμε και από τη μεριά των Σισάρχων την ίδια φωνή. Φύγανε οι Γερμανοί. Αναφέρει μέσα στο βιβλίο ένα περιστατικό για τον Αλμπάτη που θα να τον εκτελέσουν. Αυτός ήταν ο παππούς μου, ο οποίος έμενε στα Σίσαρχα από κάτω σε μια αγρία και μου λέει να πάμε στο χωριό. Πάμε στο χωριό. Παιδιά, αυτό που συναντήσαμε δεν μπορεί με λόγια να συγκρατηθεί. Ήτανε η πρώτη μέρα που οι Γερμανοί δεν πήγαν στα Νόγια. Υπήρχε δε απόλυτη ησυχία. Δεν συναντήσαμε κανένα. Εκεί τριγύρω να πηγαίνανε και κάνανε επιδρομές, αλλά τις κάνανε συνήθως τη νύχτα. Φτάξαμε ένα σωρός από ερείπια. Ζώα σκοτωμένα εδώ και εκεί να βρωμούνε. Η εκκλησία του Αγίου Γεωργίου, γιατί στις άλλες δεν πήγαμε, ανοιχτές οι πόρτες και μέσα κοπρές, εκεί κοβαλούσανε τα ζώα, τα πάντα ό,τι είχανε για να τα φορτώνουν στα ζώα και να τα κουβαλούν στα Σίσαρχα. Κοιτάξαμε να βρούμε κάτι το οικιακό, γιατί δεν είχαμε ούτε πυρούνι, ούτε κουτάλι, ούτε τίποτα. Όλα μας ήταν
λειψά και τα βρίσκαμε από τα χωριά που είμαστε και όλα αυτά. Δεν βρήκαμε και θυμούμαι αξέχαστα ότι σε έναν τοίχο μισοκαμένο εκρέμονταν μια ωραιότατη φλιτζάνα. Αλλά δεν έφτανα. Εγώ πήγαινα βέβαια αλλού και αλλού έψαχνε η αδερφή μου. Και βάζω πέτρες για να βγω απάνω να φτάξω τη φλιτζάνα να την πάρω. Μην ξεχνάτε ότι δεν είχαμε απολύτως τίποτα. Φύγανε από εκεί και όλα έμειναν στο χωριό, όλα είχαν καταστραφεί. Και την ώρα που έφταξα τη φλιτζάνα απάνω στις πέτρες, την ώρα που την έπιασα, χαλάω σωρός. Με τις πέτρες γκρεμίζομαι κι εγώ, σπάται η φλιτζάνα και ο μεγάλος μου πόνος ήταν ότι έσπασε η φλιτζάνα και έχασα τη φλιτζάνα. Εν πάση περιπτώσει, εκκινηθήκαμε. Ακόμη και πόδι ανθρώπινο, μιας βλατά, εκεί στον Άη Γιώργη απέναντι, ξεχωρίσαμε μέσα στα... Την είχαν σκοτώσει, είχε σκοτωθεί μέσα στο σπίτι της. Και μαζί με αυτή ήταν και πάρα πολλά άλλα πτώματα πιο κάτω. Εμείς προχωρήσαμε μέχρι την κεντρική πλατεία του Αρμή, κοιτάζαμε να βρούμε τίποτα, δεν βρήκαμε και μετά πήραμε το δρόμο, κατεβήκαμε από κάτω, πήγαμε στο περιβόλι, βρήκαμε πλούσιο το περιβόλι, δεν το είχε πειράξει κανείς, κόψαμε από όλα και πήραμε και φύγαμε. Αυτή ήταν μια από τις πιο σκληρές αναμνήσεις που μου διαφύλαξε σε μένα η κατοχή, γιατί την έζησα από όλες τις πλευρές. Και τα 4 χρόνια ανεβοκατέβαινα στις δρόμους του Ψιλορίτη, ο οποίος ήταν απαγορευμένη ζώνη. Κι όσους κλειούς έκαναν οι Γερμανοί, όσους έπιασαν, όλους τους εκτέλεσαν. Αυτά είχα να σας πω για τα φοβερά εκείνα χρόνια. Ζήσαμε μια πάρα πολύ δύσκολη ζωή και περίπτωση όλοι μας, αλλά μετά ήρθε γρήγορα η απελευθέρωση και αρχίσαμε τον αγώνα της ανοικοδόμησης, ολομόναχοι στην αρχή. Μην ακούτε τι λένε. Περάσανε μήνες πολλοί για να μας δώσουν μερικές δρυγένιες τάβλες και τα λοιπά. Από τα ερείπια βρίσκαμε ξύλα, πέτρες και φτιάξαμε τα πρώτα σπίτια για να καθίσουμε το 45. Σας ευχαριστώ πολύ.